Φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε στις τηλεοπτικές σειρές και σε ένα ακόμη συγκλονιστικό βίντεο για τη σειρά Σασμός. Όπως θα δούμε στα νέα επεισόδια, ο μαθιός οδηγείται με χειροπέδες στο κρατητήριο και το χωριό όλο συγκλονίζεται από το νέο ότι αυτός είναι ο δολοφόνος του Λάζαρου. Η βασιλική καταρακωμένη τα βάζει με τον εαυτό της και ετοιμάζεται να ομολογήσει την αλήθεια στον Αντώνη. Όμως την τελευταία στιγμή η Καλλιόπη καταφέρνει να τη συγκρατήσει, τονίζοντάς της ότι κουβαλά ένα παιδί το οποίο πρέπει να είναι η απόλυτη προτεραιότητά της. Μπροστά στη θυσία του αδερφού του, ο Αστέρης λυγίζει και συνειδητοποιεί ότι οφείλει να σταθεί στους δικούς του, ακόμη και αν αυτό σημαίνει ότι θα χάσει οριστικά τη μόνη ελπίδα που είχε να χτίσει μια ζωή με την Αργυρό. Εκείνη απελπισμένη από την εξέλιξη των πραγμάτων και θέλοντας να κάνει την απέλπιδα προσπάθεια να δώσει στον Πετράκη την οικογένεια που δικαιούται, του προτείνει τη μόνη λύση που θεωρεί ότι μπορεί να λειτουργήσει και για τους δυο τους. Να φύγουν μακριά από την Κρήτη, όπως σχεδίαζαν να κάνουν πριν ξεσπάσει η καταστροφή. Όμως, και μόνο προτείνει κάτι τέτοιο τη δεδομένη χρονική στιγμή, εξωθεί τα πράγματα στα άκρα. Η Εύα προειδοποιεί τον Ανδρέα που ορχίζεται ότι θα ξεπληρώσει το φωνικό μέμα να μην πειράξει το Μαθιό, ωστόσο εκείνος είναι αμετάπιστος και ήδη κάνει σχέδια για την εκτέλεσή του κατά τη μεταγωγή του στις φυλακές. Λίγο πριν γίνει αυτό, η Βασιλική προλαβαίνει να τον επισκεφτεί στο κρατητήριο για να του δώσει κουράγιο για τα δύσκολα που έρχονται. Δυστυχώς και για τους δύο όμως η αλήθεια για τον πραγματικό δολοφόνο του Λάζαρου αποκαλύπτεται με τον πιο αναπρόσμενο τρόπο στον μόνο άνθρωπο που δεν περίμεναν. Παρόλα αυτά, εσείς μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας και να πατήσετε στο καμπανάκι δεξιά, έτσι ώστε να μαθαίνετε όλα τα νέα μας. Αυτά για τώρα, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!